Η επίκαιρη ερώτηση αφορά ένα σοβαρό πρόβλημα που προέκυψε με ευθύνη της κυβέρνησης και αφορά τους αλλοδαπούς εργάτες υγιής στο νομό Λάρισας αλλά και σε άλλες περιοχές της χώρας. Την ίδια στιγμή δηλαδή που τα σύνορα ανοίξαν για τον τουρισμό, εξυπηρετώντας τις απαιτήσεις και τα συμφέροντα αεροπορικών εταιριών, εφοπλιστών και ξενοδόχων, η κυβέρνηση κρατάει κλειστά τα σύνορα για τους αλλοδαπούς εργάτες γης, που είναι απαραίτητοι για την αγροτική παραγωγή. Έτσι, ενδεικτικά για παράδειγμα, σε ό,τι αφορά τον νομό Λάρισας, κατανεμήθηκαν 150 θέσεις εποχικών μετακλητών εργατών γης, οι οποίοι ιερίστου επαρόδο είναι εργάτες οι οποίοι έρχονται στη χώρα μας κατόπιν αιτήματος του κάθε αγρότη ή των αγροτών, πληρώντας ένα σχετικό παράβολο, το κατοστάρικο, και συγκεκριμένος αριθμός. Έτσι λοιπόν για τον νομό Λάρισας αλλά και για όλη την επικράτεια έγινε μια κατανομή λοιπόν, όπου για τον νομό Λάρισας κατανεμήθηκαν 150 θέσεις, οι οποίες καλύφθηκαν στο σύνολό της με αποτέλεσμα να απαγορεύεται η είσοδο σε άλλους, όταν μόνο για τις ανάγκες, με βάση τα δεδομένα των προηγούμενων ετών, για μια περιοχή του νομού, το Δήμο Αγιάς προκειμένου, χρειάζονται τουλάχιστον 500 περίπου εργάτες γης, άλλοι τόσοι αντίστοιχα στην περιοχή, για την περιοχή του Τυρνάβου. Και έπεται συνέχεια. Να θυμίσουμε πως το Μάρτι, κατά την ψήφιση σχετικής τροπολογίας, είχαμε επισημάνει ότι το πλαίσιο είναι ανεπαρκές, ότι χρειάζεται να καλυφθούν οι ανάγκες και ότι αυτό δεν μπορεί να είναι ατομική ευθύνη του κάθε αγρότη, ειδικά σε συνθήκες πανδημίας, και πως πρέπει το κράτος με την κατάλληλη οργάνωση και όλα τα αναγκαία μέτρα να μεριμνήσει και να παρέμβει ώστε οι ανάγκες της εργάτες γης να καλυφθούν αλλά και να εξασφαλιστούν αξιοπρεπείς συνθήκες διαβίωσης. Αντίστοιχα, οι έλεγχοι με τεστ COVID, η περίθαλψη εργατών εφόσον χρειαστεί, και συγχρόνως είχαμε επισημάνει και τονίσει πως το παράβολο των 100 ευρώ επιβαρύνει υπέρμετα τους αγρότες και πρέπει να καταργηθεί. Φτάσαμε σήμερα στο ΚΕΠΕΝΤΕ. Με μεγάλη καθυστέρηση το πρόβλημα να είναι οξυμένο, να υπάρχουν προβλήματα στη συγκομιδή της παραγωγής και τους αγρότες να βιώνουν άλλο ένα μεγάλο πρόβλημα, τεράστιο πρόβλημα, και φυσικά να βρίσκονται σε απόγνωση αλλά και αδιέξοδο, αφού από τη μία υπάρχει ο κίνδυνος να μείνει ασυγκόμιστη η παραγωγή που απέμεινε στα δέντρα και όχι μόνο, και από την άλλη το γεγονός το ότι δεν έχουν αποζημιωθεί από την τεράστια καταστροφή που υπέστηκαν από τον παγετό, οδηγώντας τους σε οικονομική ασφυξία. Τα ερωτήματα λοιπόν προς τον Υπουργό, κύριε Πρόεδρε, είναι τι μέτρα θα λάβει στην κατεύθυνση να καλυφθούν οι ανάγκες σε εργάτες γης για τις αγροτικές εργασίες τώρα, άμεσα, κύριε Υπουργέ, να εξασφαλιστούν κατά τη μετακίνηση και τη διαμονή των εργατών γης στα χωριά και τις περιοχές που πρέπει να εργαστούν όλα τα απαραίτητα μέτρα προστασίας της υγείας με ευθύνη του κράτους, και φυσικά να καταργηθεί το παράβολο των 100 ευρώ και να επιστραφεί σε όσους το έχουν καταβάλει. Καταρχήν, αγαπητέ κύριε Αντιπρόεδρε, νομίζω ότι κανείς μας δεν θέλει να δημιουργήσει κοινωνικούς αυτοματισμούς. Η κυβέρνηση προσπαθεί να βοηθήσει όλες τις ομάδες εργασίας, όλες τις κοινωνικές τάξεις, για να αντιμετωπίσουν τα προβλήματα που προκύπτουν από τον κορονοϊό. Έτσι, νομίζω ότι είναι καλύτερο να μην διαχωρίζουμε τον τουρισμό, την εστίαση, τα αγροτικά, αλλά να ενισχύουμε όλους τους κλάδους με το ίδιο πάθος και το ίδιο ενδιαφέρον. Δέχομαι το ενδιαφέρον το οποίο εκφράζεται για τους εργάτες γης και στη Λάρισα και πανελλαδικά, αλλά πριν από εσάς έχει φροντίσει γι' αυτό η ίδια η κυβέρνηση και το Υπουργείο μας, όταν το Μάρτιο και μετά από διαβούλευση και συνεργασία με άλλα 5 Υπουργεία, φέραμε τροπολογία η οποία έτυχε ευρύτατης κοινωνικής αποδοχής. Δεν είχαμε την χαρά να την στηρίξετε εσείς το ΚΚΕ. Είχατε τοποθετηθεί με το παρόν τότε, για να ανοίξουμε μέσα στα νέα δεδομένα του κορονοϊού και με όλες τις υγειονομικές προβλέψεις αλλά και τις εργασιακές που δεν υπήρχαν τα προηγούμενα χρόνια, και να έρθουν οι εργάτες γης. Στο πλαίσιο αυτό, πρόσφατα, πριν από ένα μήνα περίπου, ανοίξαμε και τρίτη πηγή, την κρυσταλλοπηγή, εκτός από τους ευζώνους και την κακαβιά, έτσι ώστε να εισέρχονται πιο γρήγορα και πιο εύκολα οι εργάτες γης σε όλη την Ελλάδα. Ως προς το κομμάτι του προσδιορισμού του αριθμού που έρχονται σε κάθε περιφέρεια, αυτό ορίζεται από το άρθρο 11 του Κώδικα Μετανάστευσης
και προκύπτει από κοινή υπουργική απόφαση 5 υπουργείων, όχι βέβαια του δικού μας Υπουργείου, 5 άλλων υπουργείων. Αυτό έγινε και φέτος, όπου με βάση την παράγραφο 2 αυτού του άρθρου, η κοινή υπουργική απόφαση λαμβάνει υπόψη της για να προσδιοριστεί ο αριθμός των ανθρώπων που έρχονται σε κάθε διοικητική περιφέρεια. Λαμβάνει λοιπόν υπόψη της τις προτάσεις των εργοδοτικών φορέων κάθε περιοχής, της Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής, του ΑΕΔ και της περιφέρειας. Στην προκειμένη περίπτωση, τα αιτήματα τα οποία ενεκρίθησαν με βάση τα αιτήματα από την περιφέρεια και τους άλλους φορείς ήταν για αυτούς τους 150 που είπατε για την περιοχή τη δική σας. Με νέο αίτημα, πρόσφατα, πριν από 2 εβδομάδες περίπου, νομίζω στις 18 Πέμπτου, από την περιφέρεια Θεσσαλίας, ζητήθηκαν περισσότεροι, να αυξηθεί δηλαδή ο αριθμός, και η κυβέρνηση βεβαίως ανταποκρίθηκε άμεσα σε αυτό το αίτημα, το οποίο θέτετε και εσείς με την ερώτησή σας. Άρα είμαι στην ευχάριστη θέση να σας απαντήσω ότι αυτό το οποίο ρωτάτε και αγωνιάτε έχει ήδη καλυφθεί από την πλευρά της κυβέρνησης και θα αυξηθεί ο αριθμός στις 3.750 για το 2021 και το 2022, εκ των οποίων οι 2.750 θα αφορούν σε εποχική εργασία, οι 2.300 θα είναι στην Περιφερειακή Ενότητα της Λάρισας, για την οποία και με ρωτήσατε, και οι 450 στα Τρίκαλα. Ως εκ τούτου, νομίζω ότι θα φύγετε ευχαριστημένος κι εσείς και όλοι όσοι μας ακούν, γιατί το ενδιαφέρον είναι πολύ μεγάλο. Έχει καλυφθεί το ερώτημα και το κενό. Το κενό, όμως, επαναλαμβάνω, δεν προήλθε από την κακή διάθεση κανενός. Απλά η κυβέρνηση ακολουθεί τα αιτήματα των κοινωνικών φορέων και της περιφέρειας. Όσον αφορά τώρα στο κομμάτι των υγειονομικών μέτρων για τη μετακίνηση και διαμονή, ξέρετε πολύ καλά και είναι συνεχώς στον δημόσιο διάλογο ότι λειτουργεί η επιτροπή αυτή η οποία επιβάλλει αυτά τα μέτρα. Εμείς είχαμε συγκεκριμένα μέτρα για τους μεθοριακούς σταθμούς, ότι πρέπει να έχει προηγηθεί τεστ 72 ωρών ή πλήρης εμβολιασμός πριν από 14 μέρες ή να φέρουν βεβαίως συνώσεις ή θετικής διάγνωσης με το PCR ισχύως 2 ως 9 μηνών, έτσι ώστε να αποφευθεί η εισαγωγή ανθρώπων, εργατών γης, οι οποίοι πάσχουν από COVID. Και ταυτόχρονα έχουν μπει οι προδιαγραφές για τη διαμονή των εργαζομένων, έτσι ώστε ο εργοδότης να παρέχει το κατάλημα το οποίο μπορεί να καλύψει τις ανάγκες των εργαζομένων και θα πρέπει να μπορεί να προσκομίσει ο εργοδότης που καλεί τους εργαζόμενους στην αρμόδια υπηρεσία αλλοδαπών και μετανάστευσης της αποκεντρωμένης διοίκησης τα στοιχεία που καταδεικνύουν ότι ο εποχικά εργαζόμενος πράγματι μένει εκεί που δηλώνει, για να μπορεί να υπάρχει και η ιχνηλάτηση σε περίπτωση που ένας εξ αυτών πάσχει από COVID. Όσον αφορά στο τρίτο και τελευταίο κομμάτι. Το έκπο, στη δευτερολογία. Ωραία, ναι, στη δευτερολογία το τρίτο για τα 100 ευρώ. Ναι. Άκουσα με προσοχή τον Υπουργό. Κοιτάξτε, δεν είναι ζήτημα προθέσεων όπως ξεκινήσατε την πρωτολογία σας σε ό,τι αφορά αυτό που υπόθηκε και αναφέρεται και στην ερώτηση για το άνοιγμα του τουρισμού και συσχετίζοντάς το αυτό με τους εποχικούς εργάτες. Αλλά είναι άσκηση συγκεκριμένης πολιτικής. Πρώτον. Δεύτερον, να κάνουμε ένα διαχωρισμό. Εσείς μιλάτε με τα νούμερα που είπατε, όλα αυτά συμφωνούμε. Όμως, μάλλον δεν μπορώ να διαφωνήσω γιατί δεν το ήξερα, το είπατε, δεκτό. Όμως, εμείς αναφερόμαστε στους μετακλητούς. Αυτό το που έγινε που άνοιξαν τα σύνορα που λέτε, είτε στην Κρυσταλλοπηγή κτλ. Οι άνθρωποι αυτοί μπαίνουν ως τι, ως τουρίστες. Δεν μπαίνουν ως μετακλητοί. Εάν τα νούμερα που αναφέρετε είναι μετακλητοί, αλλάζει το θέμα. Πρώτον. Δεύτερον, γνωρίζετε πολύ καλά λοιπόν ότι οι εποχικοί εργάτες είναι αλληλένδετοι με την αγροτική παραγωγή. Είναι μια αγροτική παραγωγή η οποία καθημερινά δοκιμάζεται είτε από φυσικές καταστροφές είτε από διάφορους νοσογόνους παράγοντες ασθένειες κτλ. Αλλά και εξαιτίας των χαμηλών τιμών, οι οποίες είναι δυσανάλογες
με το κόστος παραγωγής που παραμένει υψηλό. Έτσι, από τη μία, σε ό,τι αφορά τις ζημιές από καταστροφές, δεν καλύπτονται οι απώλειες, δεν αποζημιώνουν στο 100% των ζημιών και γι' αυτό, όπως διεκδικούν και οι αγρότες, απαιτείται χρηματοδότηση από τον κρατικό προϋπολογισμό, όπως και να καταργηθούν οι κόφτες των κανονισμών του ΕΛΓΑ. Απ' την άλλη, το παράβολο των 100 ευρώ, εν προκειμένου για τους μετακλητούς εργάτες γης, είναι ένα επιπλέον χαράτσι που επιβαρύνει υπέρμετρα τους βιοπαλαιστές αγρότες, με τους περισσότερους εξ αυτών που χρησιμοποιούν εποχικούς εργάτες να έχουν μικρομεσαίες εκμεταλλεύσεις. Ένα χαράτσι που πρέπει, κατά τη γνώμη μας, να καταργηθεί. Και το είχαμε πει αυτό από το Μάρτιο, συζητώντας, αν θέλετε, τότε με την τροπολογία που αναφερθήκατε κι εσείς. Αντίστοιχα, σε συνθήκες πανδημίας, πολύ περισσότερο το κράτος θα πρέπει να φροντίζει με ευθύνη του, ώστε εν προκειμένου οι συγκεκριμένοι εργάτες, οι εργάτες γης, να ελέγχονται με τεστ COVID, να εξασφαλίζεται ο έλεγχος που θα γίνεται περιοδικά εκεί όπου θα εργάζονται, κατά την παραμονή του και για όσο διάστημα παραμένουν στη χώρα μας, να εξασφαλίζει το ίδιο το κράτος, ώστε οι δομές υγείας θα μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες για την υγεία των εργατών γης, προβλήματα υγείας που μπορούν να προκύψουν στην πορεία της εργασίας τους και της παραμονής της χώρας μας. Γιατί όλοι γνωρίζουμε την τραγική κατάσταση που έχετε οδηγήσει όλες οι κυβερνήσεις, τα κέντρα υγείας, την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Και όχι όπως συστηματικά και διαχρονικά επαφίονται όλα τα ζητήματα, δεν μιλάω για τα ζητήματα της υγείας, ακόμα και αυτό το ζήτημα των εποχικών εργατών, των εργατών γης. Επαφίονται όλα στην ατομική ευθύνη. Στην ατομική ευθύνη, για παράδειγμα, του αγρότη να κάνει τις δέωσες ενέργειες, ούτως ώστε να έρθει ο μετακλητός εργάτης, να πληρώσει το παράβολο των 100 ευρώ, να εξασφαλίσει στέγη κτλ. Κτλ. Και αντίστοιχα, χρειάζεται η εξασφάλιση, και το τονίζουμε αυτό και θα σας πω γιατί το λέω. Μπορεί να είπατε εσείς ότι μπαίνουν προϋποθέσεις σε ό,τι αφορά την διαμονή των εργατών γης, των μετακλητών, των εποχικών κτλ. Αλλά δείτε τώρα, πώς θα λυθεί το πρόβλημα, για παράδειγμα, στον Τύρναβο, στην ευρύτερη περιοχή του Τυρνάβου και στην Ελασσόνα, όταν τα χωριά, τα περισσότερα χωριά που είναι μέσα, που έχουν τη μεγαλύτερη παραγωγική βάση της περιοχής, έχουν υποστεί τεράστιες καταστροφές από τους πρόσφατους σεισμούς και οι μετακλητοί ή οι εποχικοί εργάτες γης δεν έχουν που να μείνουν. Και σηκώνονται και φεύγουν. Αυτό μου το καταγγέλανε και χθες οι αγρότες του Τυρνάβου. Και δεν έχουν που να τους πάνε. Άρα, λοιπόν, το κράτος θα πρέπει ή όχι να μεριμνήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Και όχι να επαφείται και μόνο σε μια υπογραφή, αν θέλετε, ή μια δέσμευση του αγρότη, τέλος πάντων, ο οποίος θα μισθώσει, θα έχει στην δούλεψή του εργάτες γης. Άρα, λοιπόν, εμείς συνολικά βάζουμε το θέμα των εργατών γης, της κάλυψης των αναγκών τους στα πλαίσια της εργασίας τους εδώ στη χώρα μας και φυσικά των αναγκαίων μέτρων που θα πρέπει να παρθούν στην κατεύθυνση τήρηση όλων των υγειονομικών πρωτοκόλων που απαιτούνται το διάστημα αυτό της πανδημίας.